για να χρησιμοποιήσω να κάνω just. Καλό βίντεο. Και εγώ. Yeah. Yo, to my friends. Ο μοχλός μου ρε. Yo, στα φιλαράκια. Ρε, ο μοχλός μου. Yo, η Miami. Δε. Yo, η Miami. Είναι που μοχλός, σιωπή. This is crazy. Where is control? So come maybe. At your bed. Τώρα θα αναγγίσεις και τώρα. So come maybe. So come maybe. Αυτό τα μέρε. Ήταν άσχημος καμία σχέση. So come maybe. Ρε, ταράξει στην κάμερα. Εγώ είμαι τα νέα. Εντάξει, ήταν. Είμαστε τα ναι. Da, μια χαρά είναι. Άντε να μας είναι τη φωνή. Ελπίζω να βγάλει βίντεο. Άντε να μας είναι τη φωνή. Είναι ωραίο το τραγούδι. Αλλά δεν θέλω χωρίς. Μπορεί μετά. Φρίξου, έλα πιο πόδα. Έλα πιο πόδα. Πότε, να είναι πιο πόδα. Α, δαμέ, μπράβο. Τούτο ξακούσατε εδώ. Έλα πιο πόδα. Άντε λίγο. Αλλά τώρα. Όχι, βάρτε τούτο. Έχουμε τούτο. Καλά, τώρα να κατασκοτωθούμε, ξέρετε το, ναι. Ο ένας σίγουρα άλλο. Ένας κόσμος Ρε, το ύψος. Το ύψος. Έλα, εσύ δαμέ. Με βατέρος. Εσύ δαμέ. Με βατέρος. Να, πίσω εσύ και άλλη που την έχεις πάρει. Αν και τούτο, άντε και με τούτο. Τέλος πες μου εντάξει. Μανούλη μας θα σκότουμε τη φάτσα σαν το άλλο. Εσύ είσαι πίσω από Λέανδρο μια να Δεν είναι. Είναι ένα, Δεν μπορώ. Δεν θα σε δει ρε κανένα. Κι αν είναι έτσι ένα πρόβλημα. Да, εσύ είσαι πιο μπροστά, που είσαι χαμηλό. Είμαι κορούα. Δεν πειράζει. Εγώ είμαι ο πράσινος ρε. Εγώ ποιος είμαι. Είσαστε... Εγώ είμαι ο μπλε ο πρώτος. Μιχάλη είσαι κορούα. Ρε ο σκόρς να πατήσει να τελειώνουμε. Είσαι ασχήμη κορούα. Τέλος πες μου ρε. Πρέπει να κάνεις τις κινήσεις που σου δείχνει πας στο χέρι. Ρε βάρτε την ασφάλεια ρε. Κατήσιμα. Βάρτε την ασφάλεια. Πού ματύψαμε. Ρε εντάξει. Αυτή ξέρεις τις σκηνές καθόλου τον μπορείς. Έχασα το. Εγώ έκανα το. Κι εγώ. Πώς το κάνει. Κέρασε. Τι θα πάω από κάμερα της άλλης. Άντε. Για ακόμα να δώσω έχεις συμφωνήσει στις κινήσεις. Άμα ανοιχτεί τις κινήσεις που κάτω. Καλημέρα. Τώρα το κατάλαβα. Α, τώρα το κατάλαβα τις κινήσεις. Ναι, δεν ξέρω.
Yes, jag kan vara Oj! Yes! Yeah! Det är sterkare. Jag var 3. Dio, ho spagato la... Det var 3. Ho spagato la bambuina, eh? Jag var 5, That's jag it! var 3. Scarp. Io sono 3, sì. Sì, ho funky. Nej. È proprio crazy. Funky. Io quando si chiama... Kolla pionjera. Guarda la camera sto Hagen, eh? Ma poi Gangnam poi Style. vedete sto. Det har varit en gangsta. Det?